Jetzt rein und laufen. Alles. Schön. Okay. Sehr schön. Τώρα περιμένουμε. Wir warten ein bisschen. Ναι. Δεν ανακατεύουμε. Okay. Για να εξατμιστεί. Wir rühren nicht. Nicht. Ja. Das ist neu für mich Muss auch. ins Fleisch hineinziehen. Alle diese Geheimnisse sind so interessant. Ja. Der Dimitri ist ausgebildeter Koch. Ja, Er hat ja. Koch gelernt. Ja, Koch. Πού σπούδασες? Αφού σπούδασα ρωσικό. Μια σχολή. Εντάξει, εγώ ήμουν πιο πολύ μαθημένος ήδη από το μαγαζί. Wie lange lernt man hier Koch in Griechenland? Πόσο καιρό κάνει ένας για να μάθει να γίνει μάγειρας στην Ελλάδα? Από τη σχολή βγαίνεις μέσα σε 2 χρόνια. Normalerweise 2 Jahre. eine Schule dauert zwei Jahre. Aber das wichtig ist, mit wem praktiziert haben. Ja, Η ja. δουλειά εξαρτάται να τη μάθεις από σένα. Από τον εαυτό σου. Βλέποντας και μαθαίνοντας. Und man lernt mit Τη θέλησή σου. mit Will. Ja, Okay, ja. und Dimitris war bei Magis Maki? und er hat viel gesehen. Ja. Und in Urania, der Mutter. Und jetzt er arbeitet in Neptun. Ah, okay. Und jetzt das Neptun ist zu. Oder am Sommer, wenn hat dein Θα βάλουμε τώρα λίγο ντοματοπολτό. das ist Tomatensauce. Tomatenmark. Ja, Tomato? Mark. Aha. Soße ist flüssig. Ja, genau. Ja, und Mark Θα ist το fest. ανακατέψουμε λίγο. Να πάει παντού. Και μετά θα βάλουμε και την άλλη την ντομάτα σάλτσα. Το ντοματάκι. Okay. Γιατί δύο διαφορετικά? Η πάστα έχει την ιδιότητα κάπως να σφίγγει τη σάλτσα. Und ich frage, warum diese zwei verschiedene Tomatensauce? Das eine bindet und Genau. das andere macht flüssig. Danke. Wer lernt von wem? Entschuldigung. Ich habe gefragt, warum diese zwei Typen Die von Salsa. Tomaten und wieder hat das richtige Antwort. Und ich habe gefragt, wer lernt von wem? Ποιος μαθαίνει από ποιον? Ja, danke schön. Ganze? Ja. Ja. Mache ich zu Hause auch. Alles. Jupp. Θα βάλουμε τώρα το νεράκι μας, να το σκεπάσουμε το κρέας. Wir brauchen Wasser. Wasser auffüllen, ja. Ein großes Flasche. Muss zugedeckt sein. Ja. Γιατί τόσο πολύ? Για να σκεπάσει το κρέας να βραστεί. Άμα είναι από πάνω το κρέας, από το νερό δεν βράζεται. Και κάποια κομμάτια θα μείνουν σκληρά. Wasser muss Bedeckt sein. Ja. so Fleisch bleibt im Wasser Ja. und gekocht zu sein. Ja. Wasser verdampft dann und Soße bleibt übrig. Και εδώ πέρα τώρα, όταν θα βράσει, θα μπορούμε να δούμε αν η σάλτσα μας είναι κόκκινη. Αν δεν είναι κόκκινη, βάζουμε ακόμα λίγο πάστα. So wenn es kochen, Kocht, ja, dann wenn die Soße ist nicht rot, dann können wir ein bisschen Mark noch dazu marinieren, geben. genau. Τελειώσαμε. Αυτό τα αφήνουμε τώρα να βράσει για μία-μισή ώρα. Bis 1
Einen halbe Stunde. 1,5 Stunden muss das kochen, ja. Dass das Fleisch Δημήτρη, ist. und es geht bei με τι, με ρύζι, Με πατάτες, με ρύζι, με mit μακαρόνι. Pommes, mit Spaghetti, Mit es geht mit ja, Spaghetti, ja. mit Pommes, mit Mit Kartoffeln, Reis, mit ja. Kartoffeln. Απλώς εδώ στην Ελλάδα έχουμε μάθει να τρώμε πολύ με τις Und mit πατάτες Brot. γιατί τις In Griechenland wir essen das mit Pommes. Mit Pommes. Dann benutzen wir viele Brot dazu Brot, mit ja, dem Sauce. ja. So, vielen Dank. Dankeschön. Treffen wir auch 2:30, wir sind da zu essen. Dankeschön. Vielen Dank, bis nächstes Mal. Ja, danke. Ja, danke. Μάκη, ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, Μιχαλάκη μου, ο Δημήτρης είναι μάγειρας για τα φαγητά και τέτοια να πούμε. Εγώ είμαι για τη σκάρα. Δηλαδή ψάρια, κρεατικά. Εσύ είσαι ο μάστας της σκάρας. Μπράβο, είμαι ψιστιάρης εγώ. Υπάρχουν 5 λάτζες, θα δούνε, πλυντήρια των πιατών, όλα τα πάντα, που δουλεύουν όλα κανονικά, ξεχωριστά καθαρίζονται τα ψάρια, ξεχωριστά όλα τα αυτά. Είναι μια κουζίνα 76 τετραγωνικά μέτρα, μεγάλη κουζίνα, ξεχωριστά οι σαλάτες και τέτοια πράγματα από εκεί. Είναι παραδοσιακή ταβέρνα, την είχε ο πατέρας μου, τη μάνα μου 50 χρόνια και τώρα εγώ είμαι εδώ πέρα 35 χρόνια με την οικογένειά μου. Είναι οικογενειακή ταβέρνα αποκλειστικά. Αποκλειστικά οικογενειακή ταβέρνα. Και κάνουμε παραδοσιακά φαγητά, δεν κάνουμε... Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν, που θα τα ξαναπούμε. Σε ευχαριστούμε. Να είστε καλά.